Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στα ΙΕΚ Delta 360 της Θεσσαλονίκης. Από εδώ τραβάω τα περισσότερα βιντεάκια που έχω μέσα στο κανάλι μου. Ελπίζω να σας βοηθάνε και να δημιουργείτε τα καλύτερα ρούχα. Όπως έχω πει, διδάσκω στα ΙΕΚ Delta εδώ Θεσσαλονίκης το μάθημα του πατρών, της κοπτικής, της ραπτικής, μεγεθύσεις στα κανονικά μαθήματα. Από εκεί και πέρα, διδάσκω και στα σεμινάρια της σχολής που γίνονται, κοπτική ραπτική, που και εκεί μαθαίνουμε να κάνουμε πατρόν, να κόβουμε το ρούχο, να το συναρμολογούμε, δηλαδή ξεκινάμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Από εκεί και πέρα, και φέτος Ιούνιο μέχρι μέσα Ιουλίου, θα γίνει το σεμινάριο για ρούχα, τουαλέτες και νηφικά. Εκεί θα μαθαίνουμε να κάνουμε μπούστα για νηφικά, με δαντέλες, οργάντζες, θα βάλουμε σιλικόνες, θα βάλουμε πανέλες, θα κάνουμε φουρό, θα δουλευτεί πολύ μουλάζ και ο καθένας θα κάνει από μία τουαλέτα στο τέλος. Σας περιμένω να γνωριστούμε από κοντά και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε.